Γεια σας, είμαι η Ελένη Ρεχμάν Κουκουλέτσου και είστε στο Explore New Way of Life. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτό το καταπληκτικό προϊόν που όλοι με ρωτάτε τι είναι, τι κάνει. Το έχετε ακούσει, πολλές φορές το ακούτε στην υγεία και την ομορφιά, το κολαγόνο. Για να δούμε λοιπόν τι είναι κολαγόνο. Λέμε κολαγόνο, κολαγόνο, κολαγόνο. Πού το ακούμε? Βρίσκεται στον τομέα της υγείας, στον τομέα της ομορφιάς. Είναι μια καθημερινή λέξη που την ακούμε συνέχεια. Για να δούμε όμως τι ρωτάνε οι καταναλωτές μας. Ποιες ερωτήσεις λαμβάνουμε εμείς καθημερινά. Είναι τα συμπληρώματα κολαγόνου πραγματικά λειτουργήσιμα? Ποια είναι η καλύτερη μορφή για να τα λάβουμε? Όπως επίσης πότε πρέπει να αρχίσουμε να τα παίρνουμε? Θα παρατηρήσουμε κάποια διαφορά. Πάμε να δούμε μαζί όμως τώρα τι είναι το κολαγόνο. Είναι η πιο άφθονη πρωτεΐνη στο σώμα και αποτελεί σχεδόν το 1 τρίτο της συνολικής πρωτεΐνης μας. Δομικό στοιχείο των οστών, του δέρματος, των συνδετικών οστών, των μυών, των τενόντων και των συνδέσμων. Πάμε όμως τώρα να δούμε τι είναι το Forever Marine Collagen και γιατί είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα κολαγόνα που μπορεί να συναντήσουμε. Το Forever Marine Collagen, αυτό εδώ, είναι επιστημονικά προηγμένο πεπτίδιο θαλάσσιου κολαγόνου που διασπάται πιο εύκολα από το σώμα και είναι πιο βιοδιαθέσιμο από το κοτόπουλο, το χοιρινό ή το βόλιο κολαγόνο. Βιταμίνες. Έχει μέσα βιταμίνες, μέταλλα, ένα αποκλειστικό μείγμα ασερόλας, κεράσι, εκχύλισμα μαύρου πιπεριού, κότσι μπέρι σε μια σύνθεση που μας οθεί το σώμα μας να παράγει το δικό του κολαγόνο, με αποτέλεσμα την καλύτερη απορρόφηση των ωφελών του κολαγόνου. Δηλαδή, αυτό το μοναδικό συστατικό που έχει το κοτζιμπέρι δημιουργεί, η σύνθεσή του μας κάνει το σώμα μας να παράγει το δικό του κολαγόνο. Βασικές λειτουργίες τώρα. Βελτιώνει την αίσθηση ενυδάτωσης του δέρματος, διεγείρει τη φυσική παραγωγή του κολαγόνου από το σώμα, βελτιώνει την όψη και την υφή του δέρματος και υποστηρίζει την εμφάνιση πιο σφριγγυλούς επιδερμίδας. Σφριγγυλής επιδερμίδας. Βασικά ωφέλη του τώρα. Βοηθά στον υγιή σχηματισμό του κολαγόνου. Προάγει την υγιή επιδερμίδα μας. Τα νύχια μας. Τα μαλλιά μας. Υποστηρίζει τη διατήρηση των συνδετικών ιστών στις αρθρώσεις και το δέρμα. Πάμε τώρα να δούμε λίγα από τα συστατικά του, αν και τα είπαμε λίγο παραπάνω, να δούμε έτσι λίγο πιο αναλυτικά. Έχει 3.000 μιλιγκράμμ υδρολυμμένο πεπτίδιο κολαγόνου από μπακαλιάρο. Προέρχεται υπεύθυνα από τον Ατλαντικό ωκεανό. Υπάρχουν πεπτίδια κολαγόνου υψηλής βιοδιαθέσεως τύπου 1 και μία μίξη τύπου 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 10. Όπως επίσης και εκχύλισμα μαύρου πιπεριού, το οποίο έχει αντιοξυδοτικές ιδιότητες για καταπολέμηση των ελεύθερων ριζών. Όπως επίσης και το κότσιμπερι που αναφέραμε παραπάνω, καλλιεργείται σε υποτροπικές τοποθεσίες και είναι γνωστό και ως λίσιουμ.
με αντιοξυδοτικές ιδιότητες και αυτό, που μπορεί να βοηθήσει στην προστασία του δέρματός μας για να μαλακώσει το δέρμα από μέσα προς τα έξω. Ένα άλλο μοναδικό συστατικό είναι η ασερόλα, που περιέχει περίπου 50 έως και 100 φορές περισσότερη βιταμίνη C από τα πορτοκάλια και τα λεμόνια. Και η βιταμίνη C έχει αποδειχθεί κλινικά ότι υποστηρίζει το κολαγόνο. Και να δούμε και μερικά ακόμη συστατικά. Ο ψευδάργυρος και η βιοτίνη προάγουν τα υγιή μαλλιά, το δέρμα και τα νύχια. Ενώ η βιταμίνη C συμβάλλει ή βοηθά στον υγιή σχηματισμό του κολαγόνου. Ο ψευδάργυρος υποστηρίζει τη διατήρηση των συνδετικών ιστών στις αρθρώσεις και το δέρμα. Και τέλος, η βιταμίνη Α συμβάλλει στη διατήρηση του φυσιολογικού δέρματος και των φυσιολογικών βλενογόνων. Να δούμε και μερικά πρόσθετα ωφέλη, όμως εξίσου σημαντικά. Δεν περιέχει καρκινοειδή ή καρχαρίες ή οστρακοειδή, χωρίς GMO, βαρέα μέταλλα και άλλους τύπους, χωρίς γλουτένη, διακεκριμένο από Kosher Halal και Διεθνές Επιστημονικό Συμβούλιο της Αλόης. Δεν γίνονται δοκιμές σε ζώα, για vegan και vegetarian, ποιοτικές πρακτικές παραγωγής με ουδέτερο αποτύπωμα άνθρακα. Η φόρμουλα είναι 15 ml υψηλό βιοδιαθέσιμο κολαγόνο. Όπως βλέπετε εδώ, είναι ένα φακελάκι που κόβεται εύκολα, ανοίγεται εύκολα και πίνεται. Και αυτό το φακελάκι περιέχει 30, αυτό το κουτί, όχι φακελάκι, περιέχει 30 sticks. Ένα φακελάκι ανά κουτί. Ένα φακελάκι, όλα. Ένα φακελάκι την ημέρα. Forever Marine Collagen για την νίκη. Επιλέξτε Forever Marine Collagen για την υγεία του δέρματός σας, των μαλλιών σας, των νυχιών σας, των αρθρώσεών σας, του σώματός σας, ακόμη και των ματιών σας. Είναι εκεί για να σας προσφέρει την απαραίτητη υδάτωση. Να κάνει το δέρμα σας να λάμπει μέσα και έξω. Forever Marine Collagen for the win. Ήμουν η Ελένη από το Explore New Way of Life. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Δεν το θεωρώ δεδομένο. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Πείτε μου στα σχόλια άλλες ερωτήσεις που έχετε για οποιοδήποτε άλλο προϊόν θα θέλατε να κάνω παρουσίαση. Αν έχετε κάποια απορία για αυτό το προϊόν, στείλτε μου μήνυμα. Και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να χτυπήσετε το καμπανάκι και ένα like. Θα με βοηθούσε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.